Καλησπέρα, είμαι εγώ, ο Στέλιος και σήμερα παίζουμε Stumble Guys, επιτέλους μετά από τόσο καιρό. Λοιπόν, αλλά πριν ξεκινήσουμε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe και εμείς πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε. Πάμε να κάνουμε λίγο το free spin που έχουμε. Τι θα πάρουμε? Έλα. Όχι ρε! Όχι ρε! Πω! Καλά ρε φίλε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι τίποτα. Όπα. Oh yeah. Ενδιαφέρον πράγματα, Όχι. Πρέπει να κράτησε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε, πάμε. Όπα. Πάμε. Έλα ρε. Ξεκόλα. Έλα, τελείωνε, άσε με να παίξω ρε φίλε. Τελείωνε. Άσε με να παίξω, τελείωνε. Τελείωνε ρε. Πάμε, έλεος. Κολοπέχνιδο. Ευχαριστώ παιχνίδι. Πω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε το The Other Slide. Πάμε ρε φίλε. Πάμε λίγο. Κόλλα ρε φίλε. Με τις ειδοποιήσεις μου μέσα. Για να δούμε. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτό ρε μπρο. Τι πίσανε αυτή ρε μπρο. Πρώτη φορά τη βλέπω στη ζωή μου. Πρώτη φορά μπρο μου. Όπα. Κάτσε καλά. Όπα. Εντάξει, εδώ είναι το εύκολο. Άμα σε... Έλα, άσε με να παίξω ρε φίλε. Παιχνίδι μου. Μέσα. Έλα, τελείωνε, μια πατάτα με παίρνει Ρε το σου. Άμα ξέρω εγώ τώρα εδώ κάποιον να τερματίζει μπρο, απλά τέλος. Το κάνω delete ρε, δεν ξαναπαίζω ποτέ. Πάμε. Έτσι και γιουβέτσι. Πάμε, βγάζω ήδη 3 λεπτά μπρο. Αυτό το βίντεο ίσως βγει μεγάλο. Παραδερφέ. Λάρωσε. Δύσκολη αυτή η πίστα, κανείς δεν έχει τερματίσει. Τερμάτισε μόλις ένας. Τι ήθελα και το είπα. Μπρο, αυτή η πίστα την είχα παίξει κάποτε στο παρελθόν. Τι κάποτε βασικά, τώρα πριν κάτι τέτοιο. 1 μήνα την είχα παίξει. Νομίζω είχε βγάλει κάτι τέτοιο event. Ένα τέτοιο event. Μπρο, άμα χάσω πάλι τέτοιο. Άμα χάσω πάλι. Ξέρω ρε φίλε, θα κάνω μήνυση στο παιχνίδι. Κάνω μήνυση ότι είναι παιδόφιλοι. Τι φάση. Δες εδώ από πού με έβγαλε. Ρε φίλε. Μπρο, τι είναι αυτό όμως. Άντε μη κάνω καμιά καταγγελία. Αντιγεια ρε.
Άντε γεια ρε, έτσι ρε. Πάμε λίγο. Όχι αυτή ρε φίλε. Θα χάσω μπρο. Όποτε δεν μπορώ, είμαι ο παππούς. Τι είμαι... Α, καλά. Τι είναι αυτό. Είμαι ο παππούς. Ρε, μη σου πω καμιά κουβέντα. Ρε φίλε, γι' αυτό δεν μ' αρέσει αυτή η πίστα. Γι' αυτό δεν μ' αρέσει αυτή η πίστα. Άιντε, ανέβα. Ο άλλος με γρουσούζεψε, αυτός που τον λέγανε είμαι ο παππούς. Ρε, τελείωνε ρε, ρε φίλε. Τι μανία είναι αυτή σήμερα με τα traps εδώ. Οπ. Οπ, όχι ρε φίλε. Άσε με να παίξω, Τέλος πάντων. Μπρο, το κλάσου. Ναι. Χάσε. Μπράβο. Μπελό. Ναι. Έτσι ρε. Τελευταίο. Πάρτο. Έτσι ρε, πάμε λίγο. Lava Land. Ωραίος. Γενικώς εμένα αυτά που τα survival και αυτά είναι τα αγαπημένα μου modes. Προσέξτε τον λίγο. Ναι. Προσέξτε τον λίγο αυτόν εδώ. Αυτόν εδώ έχει τη σπάτουλα. Έχει τη σπάτουλα. Φύγε μακριά μου. Δεν πρέπει να σε πλησιάζω. Εσένα που σε λένε είμαι παππούς, σε λυπάμαι. Όχι. Κομπλεξικέ. Μου βγάλε κόμπλεξ. Έλεος. Τέλος πάντων. Προχωράμε. Πάμε. Εδώ 250. Yeah. Οπ. 10. Πάμε και αυτά και αυτά. Για πάμε τώρα λίγο με αυτά εδώ. Τι να κάνουμε. Ναι. Κάνουμε αυτόν τον τροχό. Πάμε. Λα. Ωραίο στο Mythic. Πάμε. Πάμε λίγο μεγάλη μία. Έτσι. Πάμε άλλη μία. Τώρα που ζεστάθηκα λίγο για την κορώνα, τι πριν χάσαμε άδικα. Κανονικά θα το είχα πάρει, αλλά μας έκανε κόμπλεξ. Κομπλεξικός. Έτσι, κόλπο. Brain IQ. Έλα, άσε με να παίξω ρε φίλε. Άσε με να παίξω, Έλεος. Άιντε. Μία ώρα. Όχι αυτή. Να ξέρετε, όσοι ξέρετε το Junk Roll είναι η χειρότερη μου. Όπα ρε, τι έπαθε. Ναι, παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε, με πέταξε. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Με πέταξε έξω από το Stumble, guys. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Αφού... Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Να σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye. Όπα.